Το Action RF, η χρήση δηλαδή της τεχνολογίας ραδιοσυχνοτήτων χωρίς το microneedling, είναι μία μη επεμβατική θεραπεία η οποία έχει ως στόχο τη σύσφυξη του δέρματος με παράλληλη δράση, εάν το επιθυμούμε και στο βάθος που το επιθυμούμε, και στο λίπος. Διασπά τα λιποκύτταρα λόγω της αυξημένης θερμοκρασίας που προκαλεί το μηχάνημα στη θεραπευόμενη περιοχή, γύρω στους 41 με 42 βαθμούς. Μπορεί να εφαρμοστεί σε διάφορες περιοχές, όπως το πρόσωπο, ο λαιμός, το ντεκολτέ, όπως και στο σώμα, όπως στους μυρούς, στο γόνατο, στην κοιλιά και σε άλλες περιοχές. Οι θεραπείες με το Action RF είναι ανώδυνες και χωρίς χρόνο αποθεραπείας. Χρειάζονται συνήθως 6 με 8 συνεδρίες με απόσταση 5 με 7 ημερών η μία από την άλλη. Μπορεί να πραγματοποιηθεί με ασφάλεια και τους καλοκαιρινούς μήνες, ενώ μπορεί να συνδυαστεί και με άλλα μηχανήματα ή και ενέσιμα για ακόμα πιο θεαματικά αποτελέσματα. Τέλος, είτε μιλάμε για Action RF είτε μιλάμε για RF microneedling, οι θεραπείες κρατάνε γύρω στα 20 με 30 λεπτά ανάλογα με τη θεραπευόμενη περιοχή. Τα τελικά αποτελέσματα τα βλέπουμε 2 μήνες μετά την τελευταία εφαρμογή, αλλά από τις πρώτες συνεδρίες βλέπουμε αποτελέσματα και κάποια διαφορά.